Η Ελληνική Κτηνιατρική Εταιρεία, ΕΚΕ, είναι η μοναδική επιστημονική οργάνωση των Ελλήνων κτηνιάτρων και μία από τις αρχαιότερες επιστημονικές εταιρείες στην Ελλάδα. Ιδρύθηκε το 1924. Σήμερα αριθμεί περίπου 1000 μέλη, από τα οποία πολλά διαπρέπουν στο επαγγελματικό, επιστημονικό, ερευνητικό πεδίο, στη διοίκηση του κράτους, στις ένοπλες δυνάμεις, τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Η ΕΚΕ, αναπτύσσοντας καθαρά επιστημονική δραστηριότητα, έχει ως σκοπό την προαγωγή, προβολή και κατοχύρωση της κτηνιατρικής με στόχους τη βελτίωση και αύξηση της ζωικής παραγωγής, την προστασία των ζώων και της υγείας τους, την ανάπτυξη της υγιεινής και τεχνολογίας των προϊόντων ζωικής προέλευσης, την προστασία της δημόσιας υγείας, την προστασία του περιβάλλοντος, την προαγωγή της κτηνιατρικής έρευνας. Συμβάλλει στην προαγωγή της πειραματικής ιατρικής, της βιοιατρικής και βιοτεχνολογίας και των εφαρμογών τους, την προαγωγή της επιστημονικής δεοντολογίας. Η Ελληνική Κτηνιατρική Εταιρεία διοικείται από 9μελές διοικητικό συμβούλιο, το οποίο εκλέγεται κάθε 3 χρόνια και έχει τους παρακάτω 3 κλάδους. Κλάδος κτηνιάτρων ζώων συντροφιάς, κλάδος κτηνιάτρων δημόσιας υγείας, κλάδος κτηνιάτρων παραγωγικών ζώων. Είναι μέλος διεθνών επιστημονικών εταιριών όπως Παγκόσμιας Κτηνιατρικής Εταιρείας, Παγκόσμιας Εταιρείας Κτηνιάτρων Ζώων Συντροφιάς, Ομοσπονδίας Ευρωπαϊκών Εταιριών Κτηνιάτρων Ζώων Συντροφιάς, ιδρυτικό μέλος, Βαλκανικής και Παρευξήνιας Κτηνιατρικής Εταιρείας, ιδρυτικό μέλος. Η ΕΚΕ, για να επιτύχει τους σκοπούς της, οργανώνει επιστημονικές διαλέξεις, συζητήσεις, ημερίδες, συμπόσια. Εκδίδει ανακοινώσεις για την ενημέρωση των μελών της και του ευρύτερου κοινού, των παραγωγών ζωοκομικών προϊόντων, των αρμόδιων κρατικών φορέων, των συνδικαλιστικών οργανώσεων των Ελλήνων κτηνιάτρων ή άλλων επιστημόνων συναφών κλάδων και των φιλοζωικών σωματείων.